Γεωγραφία έκτης Δημοτικού. 44ο μάθημα. Πρώτη ερώτηση. Ποια είναι η θέση της Οκεανίας στο χάρτη? Η Οκεανία θεωρείται η πέμπτη ήπειρος του πλανήτη μας. Εκτείνεται σχεδόν σε όλο τον Ειρηνικό ωκεανό και περιλαμβάνει 6 νησιωτικές ενότητες. Αυτές είναι οι εξής. 1. Ενότητα Αυστραλίας, Τασμανίας. 2. Ενότητα της Νέας Γουινέας. 3. Ενότητα της Νέας Ζηλανδίας. 4. Ενότητα των νήσων της Πολυνησίας. 5. Ενότητα των νήσων της Μικρονησίας. 6. Ενότητα των νήσων της Μελανησίας. Δεύτερη ερώτηση. Ποιο είναι το μεγαλύτερο νησί της Οκεανίας? Το μεγαλύτερο νησί της Οκεανίας και ολόκληρου του πλανήτη είναι η Αυστραλία. Η Αυστραλία λόγω του μεγέθους της θεωρείται έδαφος ηπειρωτικό. Αποτελείται από παιδινές εκτάσεις, που διακόπτονται από χαμηλού ύψους υβώματα. Τρίτη ερώτηση. Τι γνωρίζεις για τη μορφολογία της Αυστραλίας? Στην Ανατολική Αυστραλία εκτείνεται η μεγάλη διαχωριστική οροσειρά, Αυστραλιανές Άλπεις, της οποίας η υψηλότερη κορυφή είναι μόλις 2.230 μέτρα. Στο κέντρο της Αυστραλιανής γης και ανάμεσα στα μικρά όρια πλώνονται ερημικές εκτάσεις, όπως είναι η Μεγάλη Αμμώδης Έρημος, η Έρημος Βικτόρια και άλλες μικρότερες, που καλύπτουν σχεδόν το 1/3 της έκτασής της. Τέταρτη ερώτηση. Τι γνωρίζεις για το κλίμα της Οκεανίας? Το κλίμα της Οκεανίας παρουσιάζει μεγάλες διαφορές από περιοχή σε περιοχή και αυτό οφείλεται στο ανάγλυφο και στο γεωγραφικό πλάτος της. Οι βόρειες περιοχές που βρίσκονται στον Ισημερινό είναι θερμές, ενώ οι υπόλοιπες ακτές της Αυστραλίας έχουν κλίμα εύκρατο. Στο εσωτερικό της Αυστραλίας το κλίμα είναι ηπειρωτικό με σπάνιες βροχές. Αντίθετα, η Νέα Ζηλανδία χαρακτηρίζεται από ωκεάνιο υγρό κλίμα χωρίς μεγάλες εποχικές μεταβολές στη θερμοκρασία. Σε όλα σχεδόν τα νησιά της Οκεανίας παρουσιάζονται έντονες βροχοπτώσεις, οι οποίες οφείλονται στους μουσώνες που πνέουν στην περιοχή. Αντίθετα στην Αυστραλία η συνολική βροχόπτωση είναι τόσο χαμηλή, ώστε θεωρείται η πιο ξηρή ήπειρος του πλανήτη μας. Στις ακτές της Αυστραλίας αναπτύσσονται σχεδόν όλες οι φυτικές διαπλάσεις ανάλογα πάντα με τις διαθέσιμες ποσότητες νερού. Γεωγραφικό γλωσσάριο. Μουσώνες. Ισχυροί περιοδικοί άνεμοι που σχηματίζονται στους ωκεανούς και κοντά στις ηπείρους. Ύβωμα. Τοποθεσία με σχετικά χαμηλό υψόμετρο. Σε ευχαριστούμε που και σήμερα διάβασες μαζί μας. Θα σε περιμένουμε στην επόμενη ενότητα. Έως τότε να θυμάσαι. Μπορούμε να μαθαίνουμε παίζοντας.